Τα όρια της σάτυρας είναι η ευστοχία της, η αλήθεια της. Αν δεν λέει αλήθεια, είναι κακόγουστη. Δεν ενοχλεί κανέναν και δεν ασχολείται κανείς. Ενοχλεί η ευστοχία, άρα η αλήθεια. Αν δεν σ' αρέσει η αλήθεια, δεν είναι πρόβλημα της σάτυρας, δεν είναι πρόβλημα της αλήθειας. Η σάτυρα είναι τέχνη και ως εκ τούτου δεν έχει ιερά σύμβολα. Γιατί η τέχνη είναι η αναπαράσταση της αλήθειας. Και όχι η αλήθεια, ωστόσο έχει την αλήθεια της. Αυτή για την οποία μιλούσα πριν. Ο Άμλετ δηλαδή γεμίζει πτώματα τη σκηνή, αλλά κανείς δεν φωνάζει στην αστυνομία. Για να το καταλάβουν και οι τελευταίοι. Ιερά σύμβολα δεν υπάρχουν για την τέχνη. Άλλο το σύμβολο, άλλο συμβολισμός. Μια σημαία είναι ένα πανί με χρώματα. Άλλο πράγμα συμβολίζει μια σημαία για έναν αναρχικό που την καίει, άλλο για έναν εθνικιστή που τη φυλάει, άλλο για έναν ηθαγενή στον Αμαζόνιο. Γι' αυτό συμβολίζει και το πιο ένα πανί με χρώματα. Η σάτυρα παύλα τέχνη δικαιούνται λοιπόν να κάνει ό,τι θέλει με τα σύμβολα, διότι η έκφραση δεν σκοτώνει. Ας ξεκινήσουμε τώρα με τα βασικά. Ετερόνομες και αυτόνομες κοινωνίες. Καστοριάδες. Δημοκρατία είναι ο στοχασμός της κοινωνίας πάνω στον νόμο της. Αυτές είναι οι αυτόνομες κοινωνίες. Στις ετερόνομες κοινωνίες, ο νόμος καθορίζεται από μια εξωκοινωνική πηγή. Θεοκρατία. Το νόμο τον καθορίζει κάτι άλλο. Αλλού ο Θεός. Στην Ελλάδα μας αρέσει να πιστεύουμε ότι δεν είμαστε θεοκρατία. Στο Ιράν όμως ονειρεύονται να γίνουν Ελλάδα της Ανατολής. Άμα μπουν και τα θρησκευτικά του Πολύδωρα μέσα, δεν θα έχουμε εξεταστική, ιεροεξεταστική θα έχουμε. Παρεμπιπτόντως, ελληνική αστυνομία εκεί. Κάτι αντίχριστοι συνεχίζουν κάτι πειράματα εκεί στο ΣΕΡ. Αμφισβητούν το Θεό. Πάτα τους συλλήψτε. Ή μόνο τον Μπαστίτσιο. Και παρεμπιπτόντως, ο Χριστός είπε: μη κρίνετε να μην κριθείτε. Ποιος αντίχριστος έκρινε βλάσφημο τον Μπαστίτσιο? Είναι δυνατόν να είναι βλάσφημος αυτός που κάνει μια σάτυρα σε κάτι που δεν ξέρεις αν είναι αληθινό, που μπορεί να εξαπατά, να κάνει αντιποίηση αγιότητας? Ο Παΐσιος, ξέρουμε για την αγιότητά του, είμαστε σίγουροι? Γιατί άμα ήταν ξυρισμένος χωρίς το μαύρο το ρηχτό και φορούσε ένα μακό, γραμμένο θα τον είχατε. Φαντάζομαι η αγιότητά του θα πρέπει να αποδειχθεί στο δικαστήριο. Αυτό είναι βλασφημία. Αυτός παίρνει την εικονίζα και λέει: Παναγίτσα, κλαίει. Κλαίει Παναγίτσα. Αυτός δεν είναι βλάσφημος. Δεν υπενήσεται ότι η Παναγία έχει φυσικές ανάγκες? Γιατί αν η Παναγίτσα κλαίει, αύριο μεθαύριο μπορεί και να υδρώνει. Αύριο μεθαύριο μπορεί να έρθει μια εικονίτσα να πει προσευχή στην Παναγία την κλανιάρα. Ξέρω εγώ. Παρεμπιπτόντως, οι Παναγίες πόσες είναι? Τη Σουμελάικα του Ταπηλιανή, Παναγιά από εδώ, Παναγιά από εκεί, Παναγιά. Πού δεν είναι μία. Γιατί τις. Αν είναι πολλές, τότε κι εγώ έχω δικαίωμα να πιστεύω στην Παναγιά την άθεη. Ο άθεος δεν μπορεί να προσβάλλει κάτι που δεν πιστεύει ότι υπάρχει. Η θρησκεία όμως στοχοποιεί και τον άθεο. Γιατί ο άθεος απριόρι είναι βλάσφημος. Διότι ο ορθολογιστής, ο αγνωστικιστής, όταν του πας μια γυναίκα που λέει τεκνοποίησαμε τον κρίνο, τι θα σκεφτεί? Ότι είναι ή χαζή ή ψεύτρα. Του φέρει σε δύσκολη θέση. Δεν μπορεί να το δεχτεί. Έλα στη θέση ενός σκεπτικιστή. Του λες ότι ο Θεός άνοιξε τη θάλασσα στα δύο για να περάσουν από μέσα οι Εβραίοι. Και εγώ έχω καπνίσει διάφορα πράγματα στη ζωή μου. Θάλασσα να σκίζεται στα δύο δεν έχω. Αυτοί που τα γράφουν αυτά πρέπει να έχουν καπνίσει και τα δάχτυλά τους. Δεν εξηγείται. Είμαι άθεος γιατί δεν έχω μίσος για τους άλλους. Είναι σαφές ότι το μίσος και ο ρατσισμός πηγάζουν από τις θρησκείες. Γιατί όταν είσαι σε μια θρησκεία, αυτομάτως θεωρείς όλες τις υπόλοιπες κατώτερες από τη δικιά σου. Γιατί αν δεν είναι κατώτερες, θα πρέπει να είναι ανώτερες. Αν είναι ανώτερες, προσχωρείς σε αυτές. Μην κοιτάτε που λένε, δεν έχει σημασία τι είναι ο άλλος, δεν έχει σημασία. Τι είναι το ίδιο? Ακούσει ποτέ κανένα χριστιανό να λέει τι χριστιανός, τι μουσουλμάνος, ίδιο είμαστε? Εγώ δεν το έχω ακούσει. Άρα, εσύ ο ανώτερος, αυτός ο κατώτερος. Έτσι ξεκινάει ο ρατσισμός και το μίσος. Και όλα αυτά για μια πεποίθηση που στηρίζεται στην ελπίδα. Όπως λέει και ο Φρόιντ. Ή στο φόβο του θανάτου. Sorry, αλλά η δίψα δεν αποτελεί απόδειξη ύπαρξης της πηγής. Προτιμώ να ζω μη γνωρίζοντας και αφιβάλλοντας παρά με σιγουριά για πράγματα που δεν είναι πολύ σίγουρα. Πάντως, η θρησκεία τρέχει πίσω από τις επιστήμες. Εγώ στα νοσοκομεία έχω δει εικονίτσες, σταυροδάκια από εδώ από εκεί. Σε καμιά εκκλησία δεν είναι τη φωτογραφία του Φλέμινγκ που ανακάλυψε την πενικυλίνη. Γιατί δεν την ανακάλυψε με προσευχή, αλλά με έρευνα. Ναι, μπορεί με την εκεί να πούνε, ναι, ερευνούσε όλα προσευχόμενος. Ναι, αλλά η έρευνα γινόταν με παρατήρηση, πείραμα, απόδειξη. Όχι με πίστη, πιστεύω στο ιόδιο. Ξέρω ότι το ιόδιο απολυμμένει, γι' αυτό και εκείνο το λόγο. Αλλιώς κι εσύ στο επόμενο έμφραγμα πήγαινε στην εκκλησία να προσευχηθείς. Μην πας στο γιατρό να συγχειρείς. Είναι γνωστό, οι θρησκείες δημιουργούν περισσότερα προβλήματα από όσα προσπαθούν να λύσουν. Έχουμε γνωστό ψυχολόγο, μουσουλμάνο, ο οποίος κανονικά πρέπει να πει τον πελάτη αυνανίσου. Ο γιατρός, ο ψυχολόγος πρέπει να πει αυνανίσου. Ο μουσουλμάνος του το απαγορεύει. Δεν ξέρει τι να κάνει ο άνθρωπος. Ο ψυχολόγος παίρνει χάπια γιατί δεν ξέρει τι να συμβουλεύσει. Και επειδή τελειώνω, αναρωτηθείτε τώρα. Σας έχουν ενοχλήσει αυτά που πιστεύω ή ότι τα λέω? Έχω διαβάσει όλη την επιχειρηματολογία για την ύπαρξη του Θεού. Μέχρι και το αστείο που έλεγε ο Βολτέρος, ότι σχεδίασε έτσι τη μύτη μας για να στέκονται πάνω τα γυαλιά μας.
Η καλύτερη απόδειξη για μένα είναι αυτό που λέει ο Τάσος Λιβαδίτης, ο ποιητής. Αιώνες τώρα χτυπώ τον τοίχο, μα κανείς δεν απαντάει. Όμως εγώ ξέρω ότι πίσω από εκείνο τον τοίχο είναι ο Θεός. Γιατί μονάχα εκείνος δεν απαντά ποτέ. Αυτά για σήμερα, διεκδικήστε τη ζωή σας. Εσείς γιατί κανένας Θεός δεν θα το κάνει για σας. Και καλή τύχη.